Γιατί είναι κρίμα να βγουν, είναι νέοι αυτοί. Επειδή μου τώρα να πάρεις τηλέφωνο. Και εσάς και τους συνεργάτες σας, τους γενικούς γραμματείς, τον κύριο Περιφερειάρχη, ο οποίος είναι κοντά μας στην προσπάθεια, και τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη Σαββατικού, τον αντιπρόεδρο του ΕΛΓΑ που πραγματικά έκανε προσπάθειες έτσι υπεράνθρωπες για να μπούμε και στην ενεργειακή προστασία, που για μας είναι σοβαρό κεφάλαιο. Να πούμε ότι αυτοί οι 800 άνθρωποι, επειδή κάνατε αναφορά σε ένα μεγάλο κανάλι κεντρικό, και ειλικρινά μας συγκινεί αυτό ότι αναφερθήκατε, χωρίς να έρθετε εδώ, μόνο με μια επίσκεψή μας και με δύο λόγια που είπαμε, σε ένα κεντρικό κανάλι κάνατε με μια αναφορά για την παρουσία τη δικά μας και την προσπάθεια που κάνουμε. Και μετά την αναφορά σας κάνετε και την επίσκεψη. Ειλικρινά δεν έχουμε λόγια να σας ευχαριστήσουμε. Πραγματικά γίνεται μια προσπάθεια από κάποιους ανθρώπους να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα σε κάποιες άλλες εναλλακτικές καλλιέργειες. Σίγουρα οι σημαντικές είναι αυτές που κράτησαν την προηγούμενη γενιά. Τώρα με τις αλλαγές υπάρχουν κάποια προβλήματα, σιγά σιγά κάποιες χάνονται, όπως ο καπνός, τα ζαχαρότεπτα κλπ. Κάποιες συντηρούνται και κάποιες νέες προσπαθούν να μπουν. Έτσι. Μια από αυτές είναι η προσπάθεια που κάνουμε και εμείς με το κεφάλαιο που λέγεται ροδοκαλλιέργεια. Στην αρχή και εμείς διστακτικά ξεκινήσαμε, είχαμε τις φοβίες μας. Όταν όμως ψάξαμε λίγο την αγορά έξω και είδαμε ότι πραγματικά υπάρχει ένα ράφι που δεν περιμέναμε, ένα ποσοστό δηλαδή 22 με 32%, είχε αυτά τα άλλα προϊόντα, είχε το άλλο ράφι, είχε αυτά τα υψηλής διαιτητικής και διατροφικής αξίας που εμάς είναι εδώ 2 με 3%. Φαίνεται ότι το ξένο μοντέλο πάει να φύγει από το fast food. Τα προβλήματα της παχυσαρκίας και όλα αυτά έχουν πέσει πάνω στην αλλαγή αυτής της κουλτούρας, ας πούμε, και γυρίζουν στα υψηλής διαιτητικής αξίας προϊόντα. Ένα από αυτά λοιπόν μπορούμε να τα παράγουμε εμείς εδώ και να τους τα στέλνουμε, γιατί δεν μπορούν να τα κάνουν αυτοί τις επιπληρωμένες διαχείρισεις, και έχουμε και 1000 στρέμματα που βάλει στη βιολογική. Άρα έχουν όλες τις προϋποθέσεις του πρασινίσματος που λέει η νέα ΚΑΠ, έτσι, με ό,τι αυτό σημαίνει. Νομίζω ότι θα μπορούσε να είναι λοιπόν μια προωθούμενη καλλιέργεια. Τα δείγματα υπάρχουν σιγά σιγά στο Υπουργείο, γιατί τα χρόνια περνάνε και αρχίζει σαν δεντροκαλλιέργεια να δίνει και τα πρώτα της δείγματα, θετικά ή αρνητικά. Να πούμε επίσης ότι ένα σοβαρό κομμάτι είναι η προώθηση. Το είχαμε συζητήσει και κάτω στο Υπουργείο. Είναι πολύ σοβαρό αυτό το κομμάτι. Έχει περπατήσει κάποια άλλα προϊόντα στο παρελθόν με επιτυχία, με λιγότερο επιτυχία. Αλλά θεωρώ ότι θα μπορούσε λοιπόν να μπει και αυτό μέσα στο κομμάτι αυτό της προώθησης. Οτιδήποτε πρόγραμμα αυτό δεν θέλουμε λεφτά, ούτε δάνεια έχουμε. Ας πούμε, τα ίδια δεν χρωστάμε έτσι, ούτε ευρώ. Αυτό είναι νομίζω έτσι επιτυχία για τα χρόνια μας. Μεγάλη. Δεν χρωστάμε ούτε ένα ευρώ, δεν ζητάμε λεφτά, ζητάμε τέτοια πράγματα όπως είναι η ενεργειακή προστασία, όπως είναι η προώθηση. Να πούμε επίσης ότι είμαστε θερμοί υποστηριχτές της αγροδιατροφικής σύμπραξης, αυτό που πρεσβεύετε και εσείς χρόνια από την ακαδημαϊκή σας ακόμα καριέρα, και του 40-15 του νέου νόμου περί συντελεστικών οργανώσεων, τον οποίον έτσι με πίστη υπηρετούμε και θέλουμε να προχωρήσει και να το δούμε μπροστά με επιτυχία. Κλείνοντας, να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Πιστεύουμε σε έναν
όπως στο παρελθόν είχατε μια έτσι τεράστια επιτυχία στην ακαδημαϊκή σας και επαγγελματική σας καριέρα, ένας πετυχημένος δαμηνός γεωτεχνικός που διέπρεψε στον χώρο του, θέλουμε να είναι και ο πιο πετυχημένος Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης που πέρασε από τη χώρα μας. Ευχαριστούμε. Ένας παραγωγός μας έκανε μια προσπάθεια να αποτυπώσει αυτά που λέμε σε ένα πινακάκι. Στο Μόσχο τον Κορασίδη πρέπει να κάνετε τώρα σήμερα, γιορτάζει του Αγίου Μόσχου είναι. Χρόνια πολλά γενικέ. Λοιπόν, ο παραγωγός προσπάθησε να αποτυπώσει το φαλακρό, προσπάθησε να αποτυπώσει το δικό μας το ποτάμι του Κεφαλαρίου, το δικό σας εκεί του Αγίτη, θα το πω δικό σας. Λοιπόν, να περάσει ένα μήνυμα του μαρμάρου που υπάρχει στη Δράμα, έτσι, και της γονιμότητας, της αιωνιότητας και της καλογικίας που δηλώνει το ρόδι. Ακριβώς. Αυτό θέλησε να αποτυπώσει ένας παραγωγός μας. Θέλουμε να το έχετε στο γραφείο σας. Λοιπόν, και επίσης το δεντράκι του ροδιού, έτσι, δηλώνει ότι στο δύσκολο έργο που έχετε χρειάζεται και τύχη. Έτσι δεν αρκούν τα άλλα. Ευχαριστώ πολύ. Να μου επιτρέψετε να πω και εγώ δύο λόγια. Ύστερα από αυτά που είπε ο κύριος Πρόεδρος, νομίζω ότι δεν χρειάζεται να προσθέσω τίποτα. Τα είπε όλα πολύ καλά. Ο συνεταιρισμός αυτός είναι για μας πρότυπο. Πολλές από τις κουβέντες που είπα χτες στα εγγένεια της έκθεσης, τις είπα γιατί είχα στο νου μου τέτοια πρότυπα. Δηλαδή, είναι μια πολύ χαρακτηριστική περίπτωση βασικής οργάνωσης και μεράκι μιας ομάδας ανθρώπων, όπου πιάνει όλη την παραγωγική διαδικασία, ακόμα και πριν από την καλλιέργεια, από το πολλαπλασιαστικό υλικό, από τη γενετική της βελτίωση, ακόμα δηλαδή πιο πίσω, την καλλιέργεια αυτή καθεαυτή και τον γεωργό, αλλά και την μεταποιητική διεργασία, τη διακίνηση και διαφήμιση του προϊόντος μέχρι τον τελικό καταναλωτή. Αν δηλαδή εγώ μιλούσα σαν ακαδημαϊκός για την έννοια αυτών των συνεργατικών σχηματισμών, των κλάστερς δηλαδή, αυτές τις διεργασίες είχα στο νου μου. Και δείχνει ότι αυτό το πράγμα που φαίνεται σε πολλούς ανέφικτο είναι εφικτό. Γι' αυτό και στηριζόμαστε στην επιτυχία σας. Δηλαδή τι λέμε? Λέμε ότι η παραγωγική διαδικασία, αν θέλει να μην μιλάει ότι ξέρεις ο έμπορος μας το παίρνει το προϊόν 5 και το πουλάει 15 και ο καταναλωτής χρειάζεται να πληρώσει 3 φορές πάνω την τιμή του ροδιού μας ή του ροδακινού μας κλπ. Να μια ευκαιρία όλη αυτή την προστιθέμενη αξία που βάζει η μεταποιητική βιομηχανία στην πρώτη ύλη να γυρίζει και να την καρπούται αυτός που παράγει την πρώτη ύλη. Να γιατί σας λέω ότι είναι πρότυπο η μονάδα σας και η προσπάθειά σας θα την υποστηρίξουμε και για αυτό το λόγο, γιατί εμείς θέλουμε να δείξουμε πετυχημένες ιστορίες προκειμένου κι άλλοι αγρότες να το δουν και να πούν πώς τα κατάφεραν αυτοί στον Άγιο Θανάσιο της Δράμας. Οι ίδιοι άνθρωποι είναι και αυτοί σαν και εμάς, γιατί να μην τα καταφέρουμε κι εμείς με ένα άλλο προϊόν ή με μια άλλη ποικιλία. Πολλές φορές ο κόσμος μιλάει για μια νέα καλλιέργεια και συνήθως αναφέρεται σε ένα νέο είδος, όπως είναι στην περίπτωσή μας το ρόδι. Όμως μπορεί να υπάρξουν αντίστοιχες τέτοιες διεργασίες και για πολλά είδη καλλιεργειών, όπως είναι το στάρι. Φτάνει να δει κανείς μια άλλη ποικιλία του σταριού που εξυπηρετεί αυτό το σκοπό. Έχουμε δεκάδες ποικιλίες σταριών, έχουμε όμως μια-δυο που είναι πολύ χαμηλές σε γλουτένι. Και θα μπορούσε κάλλιστα κανείς να κόψει μια φέτα αυτή την παραγωγική διαδικασία, όπως την κόψατε και εσείς και είπατε ένα κομμάτι αυτά τα χωράφια μας θα καλλιεργούμε αυτή την εξαιρετική πιπεριά ή την κόκκινη πιπεριά ή αυτή την εξαιρετική ποιότητα του ροδιού και θα το πάμε μέχρι το τέλος. Το ίδιο θα μπορούσε να γίνει σε ένα συνεργατισμό, όχι να αλλάξουμε τις καλλιέργειες, να είμαστε σε κανονικές συμβατικές καλλιέργειες όπως τα στάρια μας, τα ρύζια μας ή οτιδήποτε άλλο. Φτάνει να πούμε ότι μια ποικιλία καλλιεργούμε, δεν την ανακατεύουμε με όλες τις άλλες και πηγαίνουμε να εξυπηρετήσουμε όλη αυτή η κρίκη έναν τελικό σκοπό. Να εξυπηρετήσουμε τον άνθρωπο, την οικογένεια που έχουν στο σπίτι τους ένα μέλος που πάσχει από την αρρώστια της κοιλιοκάκης.
Και δεν έχουν βάλει στα σπίτια τους οι άνθρωποι αυτοί ψωμί, δεν έχουν βάλει μακαρόνια, δεν έχουν βάλει πίτες, δεν έχουν βάλει τραχανάδες. Να λοιπόν, γιατί αγνοούμε αυτό το 3-5% της κατανάλωσης? Και το λέω για να πω ότι και με την περίπτωση της γλουτένης και των πασχόντων από την κοιλιοκάκη και με την περίπτωση των εξαιρετικής ποιότητας πιπεριές που έχουμε εδώ, με όλη τη γνωστή μεγάλη ποσότητα βιταμίνης C, αντιοξυδοτικών κλπ, αλλά και με την περίπτωση του ροδιού, για να πω ότι η γεωργία, που στο παρελθόν είχε φορτωθεί στην πλάτη της τη λύση πολλών προβλημάτων, τα οποία ανέφερα χτες, να λύσει το δημογραφικό μας πρόβλημα, να δώσει δουλειά σε μεγάλους αριθμούς χεριών, ντόπιων ανθρώπων. Είδατε ξαφνικά τώρα σε μια σχετικά μικρή μονάδα, δεν είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία της Ελλάδος αυτή, ούτε και της περιοχής καν. Παρ' όλα αυτά είναι σημαντικό να ξυπνάει μια γυναίκα το πρωί και σε απόσταση 50 μέτρων να βρούνε 200 γυναίκες δουλειά για 3-4 μήνες, αύριο άλλες 3-4 μήνες νέοι άντρες θα κλαδεύουν τις ροδιές και ούτω καθεξής. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί δεν ξεκόβει από την οικογένεια το μέλος αυτό, δεν ξεκόβει από τα παιδιά της, είναι να βρουν μεγάλα νούμερα, πολλά χέρια δουλειά δίπλα στα σπίτια. Αυτή είναι η σημασία αυτής της προσπάθειας. Λέω λοιπόν τώρα ότι αυτή η γεωργία στο μέλλον θα φορτωθεί και τη λύση των προβλημάτων υγείας των ανθρώπων. Θα χρειαστεί δηλαδή να προλάβουμε την εκδήλωση προβλημάτων, παρά να χρειαστεί να τα θεραπεύσουμε εκ των υστέρων τα προβλήματα υγείας εφόσον εκδηλωθούν. Δέστε με τα δημογραφικά προβλήματα και την επινίκηση του προσδόκιμου ζωής τι προβλήματα έχουμε και τα οποία πλέον τα κοινωνικά μας συστήματα μέσω φαρμάκων, μέσω νοσοκομείων δεν θα μπορούν να τα αντιμετωπίσουν. Η Ευρώπη μας λέει λύστε τα προβλήματα μέσω της διατροφής, ιδιαίτερα στο 1/3 του πληθυσμού που είναι ενήλικες και υπερήλικες. Γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσουν να τα θεραπεύσουν τα προβλήματα αυτά με γιγάντια κατανάλωση φαρμάκων. Να λοιπόν που ξανά οι γεωργοί μας, οι πρωτοπόροι γεωργοί σαν και εσάς, θα κληθούν να πάρουν ξανά στις πλάτες τους τη λύση πολλών προβλημάτων του τόπου. Γι' αυτό και είπα ότι μόνον η γεωργία θα γίνει πυλώνας ανάπτυξης αυτού του τόπου ξανά, όπως συνέβη και στο παρελθόν, θα γίνει πυλώνας απασχόλησης, μαζικής απασχόλησης των ανθρώπων. Θα έλεγα και ένα τελευταίο για να μην σας κουράζω, ότι προσπαθούμε μαζί με τους ανθρώπους του συνεταιρισμού να μεταφέρουμε σε αυτό το επίπεδο αυτή την επαφή που μεταφέραμε με το κίνημα της πατάτας, ας πούμε, όπου ο παραγωγός ήρθε πολύ κοντά στον καταναλωτή, έτσι ώστε χωρίς ενδιάμεση καθυστέρηση και κερδοσκοπία να μπορεί ο προμηθευτής να πάρει φτηνά προϊόντα. Τι λέμε τώρα, μπορεί να το κάνουμε αυτό το πράγμα στο επόμενο επίπεδο, δηλαδή ένας προοδευτικός, γνήσιος, αγνός συνεταιρισμός. Έτσι είναι ο συγκεκριμένος συνεταιρισμός. Δεν μιλάμε για τα μεγαλοχρέη, δεν μιλάμε για πολλά χρήματα, δεν μιλάμε για πεταμένα λεφτά. Μπορεί αυτός ο συνεταιρισμός να έρθει αύριο δίπλα σε έναν συνεταιρισμό και απευθείας να ανταλλάξουν προϊόντα. Αυτή τη στιγμή και εγώ είμαστε στοιχείο. Υπάρχουν οι κτηνοτρόφοι που αγωνίζονται να βρουν ζωοτροφές για να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα του χειμώνα. Έχουν χρήματα οι άνθρωποι να πάρουν ζωοτροφές. Μπορούμε σήμερα να συμφωνήσουμε και να πούμε ναι, αύριο το πρωί θα ανακοινώσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους ότι ο συγκεκριμένος συνεταιρισμός, δεν το ανακοινώνω γιατί θα το ανακοινώσουμε αύριο στην κυριολεξία, ότι ναι, ο συγκεκριμένος συνεταιρισμός έρχεται σε συμφωνία από εδώ με τους κτηνοτρόφους, με τον κτηνοτροφικό συνεταιρισμό της Χίου και θα δώσουν αύριο συμβολιοποιημένα, συμφωνημένα, σε χαμηλή σχετικά τιμή, χωρίς την παρεμβολή των εμπόρων, ζωοτροφές, καλαμπόκια και άλλα σε αυτούς τους ανθρώπους που αυτή τη στιγμή. Και αυτό έχει και τη δικιά του σημειολογία, γιατί δείχνει ότι ο ένας συμπάσχει με το πρόβλημα του αλλού. Γιατί πιστεύω ότι στην άλλη φορά και αυτός θα συμπάσχει με το δικό σου πρόβλημα. Θα ζητήσουμε δηλαδή και από αυτούς. Τα νησιά μας είναι μεγάλες τουριστικές μονάδες. Εμείς σαν Υπουργείο Γεωργίας, σε συνεργασία και με την κυρία Κεφαλογιάννη που είναι Υπουργός Τουρισμού, κάνουμε μεγάλες προσπάθειες να παντρέψουμε την παραγωγική διαδικασία, τον πρωτογενή τομέα και τη γεωργία και την διατροφή μέσω της γαστρονομίας με τον τουρισμό μας.
Να λοιπόν που κάποια στιγμή θα ζητήσουμε και σε αυτούς τους ανθρώπους, υποστηρίξτε τα ρόδια μας στην κατανάλωση, υποστηρίξτε στα ξενοδοχεία το χυμό μας, βάλτε τις πιπεριές μας στα πρωινά ή στα δίπλα των τουριστών, δείξτε τα προϊόντα αυτά στις εκθέσεις του Υπουργείου Τουρισμού κλπ. Με αυτές τις συνέργειες τα προβλήματα θα λυθούν ευκολότερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ζητώ συγγνώμη αν σας κουράζω στα βαθιά. Όχι,